Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για το router και συγκεκριμένα για το trim router και όχι για το μεγάλο router με τα ελαττήρια. Το routerάκι αυτό είναι πολύ ελαφρύ, το πιάνετε με το ένα χέρι, έχει τη βάση του η οποία στρίβει κιόλας, έχει το τσόκ του στο οποίο βάζουμε τα κοπτικά του και από εδώ ρυθμίζουμε το βάθος. Κάποια έχουν και ρυθμίσεις ταχύτητας, εμένα έχει απλά μία ταχύτητα. Άνοιξε, κλείσε. Το ρούτεράκι είναι ένα πολύστροφο εργαλείο, γι' αυτό θέλει προσοχή, πάντα να φοράτε γυαλιά, ακουστικά, γιατί κάνει και θορύβο, και μάσκα για τη σκόνη. Η λογική είναι ότι του βάζουμε διάφορες φρέζες και κοπτικά εδώ κάτω και κάνουμε διάφορες δουλειές. Το πιο βασικό κοπτικό είναι το ίσιο. Το ρυθμίζουμε να προεξέχει περίπου 3 χιλιοστά. Δεν θέλουμε να ζορίζουμε το κοπτικό μας και να πάμε να κόψουμε απότομα, γιατί μπορούμε να το κάψουμε. Το ίσιο, όπως βλέπετε, σκάβει λούκια ίσια. Αν θέλουμε πιο βαθύ, το κατεβάζουμε άλλα 3 χιλιοστά. Αν θέλουμε ακόμα πιο βαθιά, άλλα 3 χιλιοστά. Και σιγά σιγά φτάνουμε στο βάθος που θέλουμε. Δεν πάμε με τη μία κατευθείαν στο βάθος που θέλουμε. Συνήθως τα router έχουν και φράχτη για να μπορούμε να τον έχουμε σαν οδηγό και να κάνουμε ίσιες γραμμές. Ένα άλλο πολύ χρήσιμο αξεσουάρ είναι αυτός ο οδηγός που βιδώνεται στη βάση του router. Αυτό το χρησιμοποιούμε σε συνδυασμό με template, δηλαδή με έναν έτοιμο οδηγό τον οποίο θα ακολουθεί αυτός ο οδηγός και θα κόβει μέσα στα όρια του. Θα χρησιμοποιήσω σαν template, δηλαδή σαν οδηγό αυτό, για να κάνω μια τρύπα στο από κάτω ξύλο. Εννοείται η τρύπα που θα δημιουργηθεί θα είναι λίγο μικρότερη από τον οδηγό, γιατί υπάρχει μια απόσταση ανάμεσα σε αυτό τον μικρό οδηγό με το κοπτικό. Όπως βλέπετε η τρύπα είναι περίπου 1 χιλιοστό μικρότερη. Πάμε τώρα να δούμε μερικά ακόμα βασικά κοπτικά. Πρώτα απ' όλα να δούμε αυτό που στρογγυλεύει τις γωνίες. Αυτό το μικρό λουρλεμάν λειτουργεί σαν στόπερ για να μην κόψει το κοπτικό παραπάνω από όσο χρειάζεται. Επίσης, όταν έχουμε σόκορα θα κόβουμε πάντα από έξω προς τα μέσα, γιατί αν έρθω μέχρι τέρμα έξω, εδώ πέρα θα έχω σπάσιμο, οπότε θα κόψω μία από εδώ και μία από εδώ. Όταν μου κάνει καψίματα, σημαίνει ή το ξύλο είναι πολύ σκληρό, ή το κοπτικό μου δεν είναι και τόσο καλή ποιότητα, ή το ζόρισα πολύ το κοπτικό μου και μου το έκαψε εδώ πέρα. Πάμε να δούμε μερικές φρέζες ακόμα στην πράξη. Να πούμε ακόμη ότι καμιά φορά οι φρέζες που έχουν ρουλεμάν μπορεί να ξεβιδώσει αυτό εδώ το παξιμαδάκι και να φύγουνε. Γι' αυτό συνήθως οι φρέζες έρχονται μαζί με αυτό το μικρό άλεν για να σφίγγουμε εδώ πέρα το ρουλεμάν στη θέση του. Πάμε να δούμε το κονικό. Πάμε να δούμε και αυτό. Αν έχουμε μικρά κομμάτια και είμαστε πολύ προσεκτικοί, μπορούμε να πιάσουμε το router στη μέγενη και να το δουλέψουμε σαν τραπέζι router. Θέλει πάρα πολύ προσοχή όμως στα δάχτυλά μας.
Με αυτό εδώ μπορούμε να χαράξουμε λεπτομέρειες, ακόμα και γράμματα. Με αυτό κάνουμε λούκια με κυκλικό πάτο. Με αυτό κάνουμε λούκια σε σχήμα χελιδονοουράς. Αν και αυτό δουλεύει πολύ καλύτερα με το πιο δυνατό ρούτερ. Εδώ ζορίστηκε λιγάκι. Μία από τις πιο χρήσιμες φρέζες είναι αυτή εδώ. Τη χρησιμοποιούμε είτε για να αντιγράφουμε κομμάτια, είτε για να κουρεύουμε τα περιθώρια ακριβώς πρόσωπο. Αν υποθέσουμε ότι έχουμε ένα κουτί και έχουμε κολλήσει το καπάκι το έχουμε κάνει λίγο μεγαλύτερο και με αυτό εδώ θα το φέρουμε πρόσωπο. Όπως βλέπετε προεξέχει λιγάκι. Το ρυθμίζουμε έτσι ώστε το ρουλεμάν να ακουμπάει στο μέρος που θέλουμε να αντιγράψουμε και το κοπτικό να μπορεί να κόψει όση ποσότητα χρειαζόμαστε. Και ήρθε πρόσωπο. Εδώ έχω κολλήσει δύο κομμάτια με ταινία διπλής όψεως και θα χρησιμοποιήσω το πάνω μέρος σαν οδηγό για να το αντιγράψω ακριβώς στο κάτω μέρος που είναι το MDF. Προσοχή, κάτι που ισχύει για όλα τα κοπτικά. Όπως βλέπετε, το ρούτερ γυρίζει έτσι. Οπότε εγώ σπρώχνω το αντικείμενό μου έτσι. Και το τρώει φουπ, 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 φουπ. Και όχι από την άλλη πλευρά. Βλέπετε και εδώ τη φορά του κοπτικού. Πάρα πολύ προσοχή με το ρούτερ, ειδικά όταν το έχετε πάνω στη μέγενη. Προσέξτε τα μάτια, χέρια, σκόνη και αυτιά. Και όπως βλέπετε, έχω δύο ολόιδια κομμάτια. Εύκολα και απλά. Και μπορώ να κάνω όσα αντίγραφα θέλω. Αυτά παιδιά για το ρούτερ. Πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Θέλει λίγο εμπειρία, αλλά αξίζει να του αφιερώσετε λίγο χρόνο παραπάνω για να το μάθετε. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο το βίντεο και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.